Ο γαλάζιος σκούφος καταστρέφει τον κήπο, μολύνει όλα όσα έχουν νερό. Ο γκαζόν σας είναι δύσκολο να το ξεφορτωθείς. Έχω δοκιμάσει πολλά πράγματα και ειλικρινά δεν υπήρχε τίποτα που να δουλεύει. Είδα όλες αυτές τις παγίδες που θα μπορούσαν να γίνουν στο διαδίκτυο, δεν υπήρχε τίποτα που να δουλεύει μέχρι που βρήκα αυτό το προϊόν. Το πιο γρήγορο προϊόν. Στην πραγματικότητα είναι ένα πιο οικολογικό προϊόν που δεν τα σκοτώνει και που επιτρέπει να απαλλαγούμε από βάτραχους. Σε λίγα δευτερόλεπτα, αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο ήταν ο αριθμός των ανθρώπων που ικανοποιήθηκαν. Από όλες τις χώρες αυτό το προϊόν παραδίδεται παντού στον κόσμο. Είναι πραγματικά καλά νέα γιατί μπορούμε επιτέλους να απαλλαγούμε από τις πλημμύρες. Κάντε κλικ στο σύνδεσμο στην περιγραφή για να δείτε. Επιπλέον έχετε έναν κωδικό προσφοράς ή πληκτρολογήστε τον κωδικό προσφοράς στην περιγραφή. Και τελικά κατάφερα να απαλλαγώ από αυτή την αιμονή όταν βλέπω όλα αυτά. Όλες αυτές οι μαρτυρίες μου λένε «Wow, αυτό είναι πραγματικά ενδιαφέρον» και μπορούμε επιτέλους να απαλλαγούμε από τα τυφλοπόντικες. Μπορούμε επιτέλους να βρούμε έναν κατάλληλο κήπους που δεν καταστρέφονται συνεχώς από τους πελαργούς. Πηγαίνετε στην περιγραφή και στη συνέχεια παίρνετε αυτό το προϊόν. Εγώ που επέλεξα αυτό το προϊόν που είναι οικολογικό, το οποίο σας επιτρέπει να απαλλαγείτε από τις πλημμύρες πολύ γρήγορα και αν θέλετε να υποφεληθείτε από μια πολύ σημαντική προσφορά, όταν παραγγέλνετε, πληκτρολογήστε και θα υποφεληθείτε από τον προωθητικό κωδικό. Να είστε καλά, ελπίζω να μπορέσετε να ξαναβρείτε έναν όμορφο κήπο με αυτό το πραγματικά πολύ ενδιαφέρον προϊόν.